Γεια σου Γιάννη, καλημέρα. Καλημέρα και στους ακροατές. Για αρχή μπορώ να πω ότι η φωνή σου ακούγεται μια χαρά. Δεν έχει κλείσει. Με όση φωνή μας έχει απομείνει από χτες το βράδυ, έτσι. Ναι, ναι. Για πες λοιπόν, βάλε εσύ τώρα την εισαγωγή της ιστορίας της χθεσινής στην αφήγηση. Άκουσα λίγο από την εισαγωγή σου και συμφωνώ απόλυτα σε όλα όσα έχεις πει. Έχουμε τόσο πολλά να πούμε. Την επόμενη μέρα μιας βραδιάς η οποία πολλές φορές και στο ποδόσφαιρο ενέχει και μια δικαιοσύνη. Και το λέω μια δικαιοσύνη γιατί μπορεί να μοιάζει σκληρό, μπορεί να είναι και άδικο σε πολλές περιπτώσεις για τις ομάδες, αλλά ό,τι στέρισε στον Παναθηναϊκό 15 Αυγούστου το βράδυ το ποδόσφαιρο στην Ολλανδία απέναντι στον Άγιαξ, το έδωσε απλόχερα χθες απέναντι στη Λάλη. Και λέω του το έδωσε διότι χθες το βράδυ βγαίνουν δύο σημαντικά συμπεράσματα και βγαίνουν και δύο, θα λέγει κανείς Γιάννη, εικόνες οι οποίες έχουν να κάνουν με το κομμάτι πριν το παιχνίδι και το κομμάτι το αγωνιστικό, δηλαδή στη διάρκεια του μάτου. Νομίζω ότι εξίσου με αυτό που πέτυχαν οι παίκτες του Αλόνσο χθες το βράδυ και ο ίδιος ο Αλόνσο, αξίζουν τα εύσημα σήμερα στη δίκη του Παναθηναϊκού. Γιατί πολλές φορές, και θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό, έχουμε ασκήσει έντονη και σκληρή κριτική και στο Γιάννη Αλαφούζο για τον τρόπο που διοικεί τον Παναθηναϊκό και ο κόσμος του Παναθηναϊκού μέχρι πρόσφατα αποδοκίμασε τις όποιες επιλογές, τα χαμένα πρωταθλήματα, τις αλλαγές προπονητών, αν θέλεις τις μεταγραφές. Αυτό... Όμως απέναντι στον Παναθηναϊκό και έχοντας εικόνα το πρώτο μάτς που έπαιζε με 10 παίκτες και φάνταζε σαν να είναι μια ομάδα η οποία παίζει με παίκτη παραπάνω, ακόμα και όταν έπαιζε με παίκτη λιγότερο, αν τον Παναθηναϊκό ήταν 2 και 3 σκάλες πιο γρήγορα, ήταν καλύτερη. Ήταν μια ομάδα η οποία έπρεπε να γίνει μια υπέρβαση όπως το συζητούσαμε για να μπορέσει ο Παναθηναϊκός να προκριθεί. Με 3 ευκαιρίες, 2 γκολ. Αυτό ακριβώς είχε ο Παναθηναϊκός. Είχε ένα απόλυτο κινησμό χτες το βράδυ. Παράλληλα σε αυτό, είχε και έναν τερματοφύλακα ο οποίος θα ρίσω ότι αυτό το παιδί πολλές φορές, Γιάννη, είναι βγαλμένος από ταινία, από κόμικ θα έλεγε, και το λέω γιατί είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει δώσει στον Παναθηναϊκό το κάτι παραπάνω και το έχει ξανακάνει, δεν είναι η πρώτη φορά. Και αναφέρομαι κυρίως στη φάση του πέναλτι. Νομίζω ότι αυτή ήταν η κομβική στιγμή της βραδιάς για τον Παναθηναϊκό. Σε ένα βράδυ που θα μπορούσαν τα πράγματα να εξελιχθούν και καταστροφικά και ξέρεις ότι η επιτυχία, η αποθέωση και το πανηγύρι της βραδιάς θα μπορούσαν να είναι μια απόλυτη καταστροφή σε αυτό το παιχνίδι με τη Λάντς. Δηλαδή όλο αυτό το κύμα το οποίο ο Παναθηναϊκός έφερε και δημιούργησε αυτή τη συσπήρωση του κόσμου που ο κόσμος βοήθησε και αυτό έγινε μέρες πριν για να μπορέσει η ομάδα και να φτάσει στην πρόκριση, θα μπορούσε να γυρίσει μπούμερα χθες το βράδυ, αν τα πράγματα δεν πήραν καλά. Και ξέρεις ποιο είναι το άδικο όλης αυτής της ιστορίας στο ποδόσφαιρο. Αν θα βάλεις τα πράγματα κάτω και θα δεις ότι μετά το παιχνίδι με το Λεβαδιακό, την Κυριακή το βράδυ, αρκετοί ήταν αυτοί οι οποίοι έριξαν το ανάθεμα στους παίκτες του Παναθηναϊκού, μια ομάδα με νέο προπονητή, μια ομάδα σε μια διαδικασία αλλαγής ποδοσφαιρικής ταυτότητας σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μια ομάδα με πολλούς νέους παίκτες που ακόμη δεν έχουν προσαρμοστεί και μετά το μάτς με το Λεβαδιακό ή και στη διάρκεια του παιχνιδιού, ακόμη και όταν ο Παναθηναϊκός κέρδισε το παιχνίδι αυτό, οι περισσότεροι αποδοκίμασαν και μιλούσαν για μια ομάδα η οποία
ούτε λίγο ούτε πολύ. Έλεγαν ότι είναι ομάδα που έχει, φαινόταν ότι έχει μια άρρωστη νοοτροπία. Είναι μια ομάδα η οποία δεν έχει ούτε αρχή ούτε μέση ούτε τέλος. Είναι μια ομάδα η οποία δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει. Πρόσεξε τώρα, ποια ομάδα. Αυτή που κέρδισε την Πότε στη Βουλγαρική με ένα επιμέρους 6-1 και στα δύο παιχνίδια. Την ίδια ομάδα που πήγε και διεκδίκησε με 13-12 στα πέναλτι μέσα στο Άμστερνταμ να περάσει με τον Άγιαξ. Και την ίδια ομάδα που απέκλεισε σε δύο παιχνίδια τη Λανς χωρίς να χρειαστεί η διαδικασία ούτε της παράτασης ούτε των πέναλτι. Πεντακάθαρα. Γιατί στο ποδόσφαιρο, για να καταλάβουμε, παίζουν και οι τερματοφύλακες. Ο Παναθηναϊκός όταν πήγε και πλήρωσε τη ρήτρα του Ντραγκόφσκι 2 εκατομμύρια ευρώ, το έκανε ακριβώς για αυτό που είδαμε χθες το βράδυ. Για να έχει δηλαδή μια επιλογή κάτω από τα δοκάρια του, που μπορεί σε μια βραδιά όπως αυτή να του κάνει τη δουλειά. Ο Παναθηναϊκός απέκλεισε χθες το βράδυ και παραλαμβάνω, όχι για το θεσμό. Είναι συνυφασμένη η ευρωπαϊκή παρουσία του Παναθηναϊκού και όχι στο Conference, αλλά στο Champions League. Τώρα, γιατί έφτασε μέχρι εδώ, είναι μια άλλη ιστορία. Ο Παναθηναϊκός όμως χθες το βράδυ, και αυτό έδωσε τεράστια χαρά στον κόσμο του, αποκλείει μια ομάδα Champions League. Κακά τα ψέματα. Η Λανς για τον Παναθηναϊκό, για τα μέτρα του, αυτή την εποχή ήταν μια ομάδα Champions League. Αυτό λοιπόν προσδίδει μεγαλύτερη αξία σε αυτό το οποίο συνέβη χθες το βράδυ. Παράλληλα, φεύγει ο κόσμος από το γήπεδο ικανοποιημένος μετά από πάρα πολλά χρόνια. Έβλεπες εικόνες, τις οποίες τουλάχιστον στον Παναθηναϊκό είχαμε να τις δούμε πάρα πολλά χρόνια. Ακόμη και η επιλογή της έδρας του Ολυμπιακού Σταδίου δημιούργησε μια άλλη εικόνα. Είναι αλλιώς να φεύγουν 60.000 ικανοποιημένοι από το Ολυμπιακό Στάδιο και ευτυχισμένοι για την πρόκληση και αλλιώς 14.000 από το Λεωφόρο. Όλα λοιπόν αυτά συνετέλεσαν έτσι ώστε ο Παναθηναϊκός μαζί με τις μεταγραφές που έχουν γίνει, μαζί με τις επενδύσεις που έχουν γίνει, ο Αλαφούζος έχει λιδωρηθεί όσο κανένας άλλος στον Παναθηναϊκό τα τελευταία χρόνια. Παρ' όλα αυτά είναι εκεί και το καλοκαίρι έβαλε το χέρι στην τσέπη. Έκανε μεταγραφές, πήρε παίχτες, αύξησε την ποιότητα του ρόστερ. Και αυτό χθες το βράδυ ο Παναθηναϊκός το εισπράττει. Μετά από πάρα πολύ καιρό. Ό,τι πληρώσεις, παίρνεις. Αυτό είδαμε χθες το βράδυ. Και δεν είναι μόνο τα γκολ τα οποία βάζει ο Πελίστρη με τον Τετέ. Είναι η συσπήρωση και η άδρα του κόσμου, οι οποίοι οδήγησαν τον Τετέ, τον Πελίστρη, τον Ντραγκόφσκι, τον Αλόνσο, όλους να δημιουργηθεί αυτή η εικόνα. Το ένιωθες, το έβλεπες, το καταλάβαινες, το ήθελαν οι παίχτες του Παναθηναϊκού. Από το πρώτο λεπτό που ξεκίνησε το μάτς. Στάθηκαν τυχεροί, βεβαίως. Ήταν καλύτερη ομάδα, η Λανς ήταν καλύτερη ομάδα. Έπρεπε ο Παναθηναϊκός να αποδράσει, το έκανε. Έπρεπε να βρει ένα σχέδιο, το βρήκε. Έπρεπε να πάει το παιχνίδι. Θα διαφωνήσω πολύ με αυτούς που έλεγαν για το πρώτο ημίχρονο. Ήταν στρατηγική του Αλόνσο να παίξει ο Παναθηναϊκός. Δεν μπορούσε ο Παναθηναϊκός στα μεσοδιαστήματα να κατεβάσει την μπάλα και να την κυκλοφορήσει. Ήταν καλύτερη ομάδα η Λανς. Έπρεπε λοιπόν με μεγάλες μπαλιές να βρίσκει τον Ιωαννίδη. Θα πρέπει σιγά σιγά και εμείς και ο κόσμος να αντιλαμβάνεται ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα που έχει λεπτομέρειες πια. Και κρίνεται στις λεπτομέρειες αυτές και στις τεχνικές λεπτομέρειες. Και θα πρέπει και εμείς να εξηγούμε στον κόσμο για να το βλέπει καλύτερα το δρόμενο. Ο Παναθηναϊκός μπήκε με μια στρατηγική να παίξει με μεγάλες μπαλιές για να βρει τον Ιωαννίδη, ακριβώς γιατί δεν μπορούσε να βάλει την μπάλα κάτω για τη Λανς στα πιο γρήγορη ομάδα και στο transition και στην κατοχή του παιχνιδιού. Αυτή λοιπόν η επιλογή φάνηκε στο πρώτο ημίχρονο ότι ήταν μια ομάδα η οποία δεν είχε αρχή, μέση και τέλος. Πολλοί ήταν αυτοί που ήταν απογοητευμένοι και πως παίζει έτσι ο Παναθηναϊκός και πάλι γκρίνια στο πρώτο 45 λεπτό και δεν μπορεί να παίζει με μεγάλες γιώμες για να βρει τον Ιωαννίδη. Και είναι αναχρονιστικός ο τρόπος παιχνιδιού και χιλιαδιό. Δεν ήταν έτσι όμως. Ο Αλόνσο το είχε εξηγήσει. Στο δεύτερο λοιπόν ημίχρονο, όταν ο Παναθηναϊκός βρήκε την τύχη, αν θέλεις, δεν δέχτηκε γκολ, γιατί είναι και θέμα τύχης πολλές φορές αυτό, να σταθείς τυχερός και μπόρεσε και το έφτασε το παιχνίδι σε ένα βαθμό μέχρι το 60. Εκεί λοιπόν φάνηκε ότι στον πάγκο του έχει έναν προπονητή που μπορεί να έχει ελπίδα. Δεν μπορείς να κρίνεις σήμερα και να πεις πώς θα εξελιχθεί η χρονιά. Πολλά πράγματα στον Παναθηναϊκό αλλάζουν από μέρα σε μέρα. Πρώτα απ' όλα έχεις το παράδειγμα της περσινής χρονιάς που ο Παναθηναϊκός απέκλεισε τη Μαρσέιγ. Και μετά ακριβώς. Και είδαμε τι πέρασε. Ναι, στο τέλος πήρε το κύπελο, αλλά
τι πέρασε μέσα στη χρονιά. Έτσι, ναι. Μην το πας. Έμεινε έξω από τη Μακάμπι Χάιφα και ήθελε δύο αποτελέσματα. Το κρύο με τη ζέστη να αλλάξει όταν να πας τώρα και στιγμή. Επειδή το ποδόσφαιρο πια έχει γίνει προπονητό κεντρικό, καλά το λέω. Συμφωνώ. Δηλαδή συμφωνώ, τα πάντα πάνω περιστρέφονται γύρω από τον προπονητή. Συμφωνώ. Για μένα το μεγάλο όφελος χθες, πέρα από όλα όσα ανέφερες και συμφωνώ απόλυτα, είπαμε στην εισαγωγή. Να ολοκληρώσω λίγο τη σκέψη μου σε αυτό. Ναι, γιατί ήθελα να σε πάω στον Αλόνσο, ξέρεις. 30 δεύτερα. Ναι. Να πω λίγο αυτό που θέλω και σου. Μετά το 60, φέρνει τον Τετέ στο 10, βάζει το Μαντσίνι, αφήνει εκτός, βγάζει έξω τον Μπακασέτα, τον Κότσιρα και κυρίως περνάει το Μαξίμοβιτς και αλλάζει όλη την εικόνα του αγώνα. Ξέρεις γιατί την αλλάζει, γιατί ο Παναθηναϊκός παίρνει μια φρεσκάδα από τον Τετέ και από τον Μαντσίνι, δεν είναι μόνο τον γκολ που βάζουν. Και ουσιαστικά με την είσοδο του Τζούρισιτς κλειδώνει το παιχνίδι ο Αλόνσο. Έχει μεγάλο μερίδιο στην επιτυχία ο Αλόνσο χθες το βράδυ. Πρέπει να είμαστε δίκαιοι στο ποδόσφαιρο. Και το ποδόσφαιρο στο τέλος της ημέρας, όταν δουλεύεις, θα σου επιστρέψει πίσω αυτό που αξίζεις. Εγώ θυμάμαι που φίλοι του Παναθηναϊκού έλεγαν: έχουμε πάρει τρία δεξιά εξτρέμ, τον Τετέ, τον Μαντσίνι και τον Πελίστρη, και πώς θα τους βάλει. Και έχει βάλει χθες και τους τρεις. Γιατί είχε στο μυαλό του από πριν ο Αλόνσο το τι μπορεί να κάνει ο Πελίστρη, ότι ο Τετέ μπορεί να παίξει πίσω από τον Φορ. Και έπαιξαν κάποια στιγμή και τρεις. Μαντσίνι δεξιά, Πελίστρη αριστερά και Τετέ πίσω από τον Φορ. Γιατί όσα ξέρει ο προπονητής, δεν τα ξέρει κανείς. Και εκεί ήθελα να πω ότι έχει ένα σχέδιο ο προπονητής. Όταν ήθελε τον Πελίστρη, είχε ένα σχέδιο. Ένα δικό του παιδί που ξέρει τι λύσεις μπορεί να του δώσει και πώς να τους αξιοποιήσει. Οπότε λάθος κάνει Λάντς Γιάννη χθες το βράδυ. Η Λάντς έχει κάνει, πριν φτάσουμε στο αγωνιστικό, έχει κάνει ένα εγκληματικό λάθος. Η Λάντς έχει κάνει λάθος με την τακτική, για παράδειγμα, που δεν έκανε ο Πάκου με τον Κουγεράκη και έκανε η Λάντς με τον Τανσό. Έβγαλε το καλύτερό της αμυντικό, ευτυχώς για μας, από την Ερεβάνς, για παράδειγμα. Το ένα είναι αυτό, αλλά θα σου πω κάτι. Μετά τον γκολ το οποίο δέχεται το Παναθηναϊκός, η Λάντς έχοντας τους αυτοπεποίθηση ότι είναι καλύτερη ομάδα, είχε καλύτερα τρεξίματα, φαίνονταν μέσα στο γήπεδο, έχει έναν αέρα και μια άβρα μιας ομάδας η οποία δεν περιμένει να διαχειριστεί το μάτς και παίζει στο 100% για να καθαρίσει την υπόθεση πρόκριση στα 90 λεπτά. Δηλαδή, κατεβάζει όλους τους παίκτες τις γραμμές τους και γίνονται τα back πλάγια extreme, ανεβάζει δύο παίκτες και κάνει δύο αλλαγές και αλλάζει την ισορροπία εκεί χωρίς να κοιτάξει τα μετόπιστεν και ουσιαστικά μετά το 1-0 θεωρεί έχοντας και μια αλαζονία συσσαγωγικά στο παιχνίδι της, γιατί φαίνεται και νιώθει ότι είναι καλύτερη ομάδα και ο προπονητής της και πάει να βάλει τον Παναθηναϊκό μες στην περιοχή. Αυτό λοιπόν με τις αλλαγές του Αλόνσο είναι βούτυρο στο ψωμί παιχτών όπως ο Μαντσίνι, που σε ανοιχτές άμυνες μπορεί να σου κάνει τη ζημιά, όπως ο Τετέ και όπως ο Τζούρισιτς. Εκεί λοιπόν βάζει τριάδα, Τετέ στο κέντρο, δεξιά Μαντσίνι, αριστερά Τζούρισιτς και ψάχνει να βρει την προσπάθειά του για να καθαρίσει το μάτι. Και πάει να γίνει και θρίαμβος κάποια στιγμή. Δηλαδή, αν ο Φώτης ο Ιωαννίδης, ο οποίος δέχτηκε, έφαγε πάρα πολύ ξύλο. Την γκολ έβαλε στην Γαλλία ο Ιωαννίδης και την γκολ είχασε χθες, γιατί αυτό είναι το ποδόσφαιρο, έτσι. Ο οποίος όμως, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά του, ο Ιωαννίδης έχει φάει απίστευτο ξύλο χθες το βράδυ. Και εδώ θα πρέπει να πούμε και κάποια πράγματα. Κακά τα ψέματα, η απουσία από τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις αποδυναμώνουν πολλές φορές και το πρεστίζ μιας ομάδας. Τι εννοώ, ο Παναθηναϊκός βρήκε απέναντί του ένα διαιτητή και το λέω μετά από νίκη, ο οποίος δεν προστάτευσε την ίδια την ομάδα και το παιχνίδι. Με το παραμικρό φαινόταν ξεκάθαρα ότι ήταν επηρεασμένος από την κατάσταση που είχαν οι ομάδες σε αυτήν την εποχή. Για να πας μακριά και στην Ευρώπη πρέπει να έχεις σε πολύ μεγάλο βαθμό όχι την εύνοια, αλλά τουλάχιστον να μπορεί να σε σφυρίζουν 50-50. Το λέω σήμερα αυτό μετά την νίκη του Παναθηναϊκού, γιατί ήταν η εικόνα του Ισπανού τέτοια χθες το βράδυ, που τα πράγματα θα μπορούσαν να έχουν κυλήσει πολύ διαφορετικά, γιατί στην Ευρώπη ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι γίνεται. Δεν γίνονται μόνο στην Ελλάδα οι φασαρίες και οι συζητήσεις και για τους διαιτητές. Γίνονται και στην Ευρώπη, για να ξέρει και ο κόσμος που μας ακούει. Πάμε, ειδικά όταν έχεις ένα εκτόπισμα μπορείς να το κάνεις. Πάμε στον Αλόνσο, ξέρεις γιατί. Γιατί περιμένουμε εδώ στην ανυπόμονη Ελλάδα τώρα ένας προπονητής που ήρθε αυτή τη στιγμή, είναι η δεύτερη του δουλειά στην Ευρώπη, μετά από την αρρωστημένη κατάσταση που συνάντησε τη Σεβίλη, που κατάπιε και τον Μεντιλίμπαρ και τον Αλόνσο, και γενικά η Σεβίλη έχει τα δικά της ζητήματα. Και περιμέναμε σε 6 ευρωπαϊκά μάτς και σε 2 μάτς πρωταθλήματος, σε 8 παιχνίδια, όχι εμείς, αλλά ο κόσμος που γκρινιάζει, που κάνει, που ράνει, μέσα σε 8 παιχνίδια να μας δείξει το τι θα γίνει στην επόμενη χρονιά μέχρι το Μάιο και το παιχνίδι και το αυτό.
Και βαρεθήκαμε να λέμε ότι μόνο η υπομονή επιβραβεύει τα project και τα αθλητικά σχέδια και τον αγωνιστικό προσανατολισμό. Ευτυχώς λοιπόν για τον Αλόνσο που παίρνει τον χρόνο, και αυτό θεωρώ ότι είναι ένα πολύ μεγάλο κέρδος, ότι κερδίζει πια χρόνο, κερδίζει σε υπομονή, είναι η πρώτη του επιτυχία, γιατί ποια ήταν η καλοκαιρινή στόχευση του Παναθηναϊκού? Να μπει σε ευρωπαϊκό όμιλο. Ναι, ο πρώτος στόχος επιτεύχθη. Και ναι, κερδίζει, αν θες, και αρκετό μεγάλο ποσοστό εμπιστοσύνης και από την εξέδρα. Ε? Πώς το έζησες? Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είχε καμιά ευθύνη για ό,τι έχει συμβεί στον Παναθηναϊκό τα τελευταία 2-3 χρόνια. Έτσι. Δεν φταίει ούτε για την αποπομπή του Τερίμ, δεν φταίει ούτε για την αποπομπή του Γιωβάνοβιτς, δεν φταίει ούτε για την απώλεια του πρωταθλήματος, δεν φταίει ούτε για τις μεταγραφές των προηγουμένων ετών, ούτε για τον προκλεισμό από τη Μακάμπι Χάιφα, για τίποτα. Ένας άνθρωπος που ήρθε αρχές Ιουλίου στην Ελλάδα. Αλλά είναι ακριβώς αυτό που λες. Είναι τυχερός, γιατί παίρνει μια πρόκριση που θα του δώσει μια πίστοση χρόνου και μια ηρεμία στις τάξεις τριγύρω για να μπορεί να δουλέψει για άλλη. Να μπορεί δηλαδή να εφαρμόσει αυτό που ίδιος έχει ως σχέδιο στον Παναθηναϊκό. Ο Παναθηναϊκός φάνηκε χθες το βράδυ, κυρίως στο πρώτο ημίχρονο, γιατί ότι δεν ήταν στο ίδιο μήκος κύματος αγωνιστικά απέναντι στη Λανς, και το λέμε τώρα αυτό, μετά από νίκη, γιατί όμως? Γιατί απέναντί του είχε μια ομάδα η οποία ήταν εξαιρετική για αυτή την εποχή. Ήταν εξαιρετική. Τα συζητούσαμε μαζί και τις προηγούμενες μέρες και δεν έβλεπα τον τρόπο πώς ο Παναθηναϊκός δεν θα δεχτεί γκολ από αυτή τη Λανς. Α, και αυτό που λες επίσης, η Λανς σκοράρει ακατάπαυστα από τον Φλεβάρη. Άμπρα. Δηλαδή δεν υπάρχει μάτς επιθετικά που η Λανς το τελείωσε με 0, από τον Φλεβάρη. Άμπρα. Ήτανε φωτιά η Λανς σε όλα τα παιχνίδια και φάνηκε, σου είπα ξεκάθαρα, δηλαδή τρόμαξε τον Παναθηναϊκό με την εικόνα της στο πρώτο αγώνα. Δεν προσπαθούμε τώρα ούτε να την ισοσκελίσουμε ούτε με την Παρί, ούτε με την Μαρσέγ, αλλά πώς να το κάνουμε? Αυτή την εποχή είναι μια ομάδα που ήταν καλύτερη από τον Παναθηναϊκό. Γι' αυτό λοιπόν ο Παναθηναϊκός... Καλά, αν θες τη γνώμη μου, αγωνιστικά και από την Μαρσέγ είναι καλύτερη, γιατί η Λανς πέρυσι τερμάτισε 7η, η Μαρσέγ 10η και έμεινε και εκτός Ευρώπης. Σωστό γι' αυτό. Έτσι. Και πρόπερσι τερμάτισε 2η η Λανς. Βέβαια, και έπαιξε Champions League. Ακριβώς. Τώρα, ήταν μια μεγάλη βραδιά τώρα, κακά τα ψέματα. Την είχε ανάγκη ο κόσμος του Παναθηναϊκού, διψούσε για αυτό το πράγμα. Το έβλεπες δηλαδή, το εισέπρατες και στο τέλος της βραδιάς. Είναι ένα χαρακτηριστικό στιγμιότυπο, πάει να φύγει ο ΤΕΤΕ και περιμένουν πάρα πολλά παιδιά έξω. Έχω πολύ καιρό να το δω αυτό στον Παναθηναϊκό, για να πάρουν αυτόγραφο οι άντρες εκεί του security, προσπαθούν να τον προστατεύσουν να φύγουν. Και τους έψεξε έτσι ο ΤΕΤΕ, τους είπε πηγαίνετε παραπέρα. Και έκατσε καρτερικά γάρα μισά ώρα και έβγαζε φωτογραφίες με τα πιτσιρίκια έξω από το γήπεδο. Δηλαδή εικόνες που δεν ήταν στον Παναθηναϊκό. Υπήρχε μια γκρίνια, μια μιζέρια, μια δυστυχία αν θέλεις από την απώλεια της κατάκτησης και του περσινού πρωταθλήματος. Και ήταν ένα κλίμα το οποίο, αυτό έχουν οι ομάδες με το DNA του Παναθηναϊκού, μπορεί να αλλάξει μέσα σε ένα βράδυ. Τώρα παίρνει ηρεμία, συνεχίζει την ευρωπαϊκή του παρουσία. Καταρχήν έχει μια μεγάλη ευκαιρία ο Παναθηναϊκός από αυτή τη διοργάνωση να αρχίσει σιγά σιγά να χτίζει ξανά την ευρωπαϊκή του προοπτική, γιατί δεν είναι εύκολο κάθε καλοκαίρι, πέρσι με τη Μαρσέη, φέτος με τον Άγιαξ, φέτος με τη Λανς, να μπορείς να παλεύεις με τις πιο δυνατές ομάδες της διοργάνωσης, οι οποίες είναι εκ των φαβορί Αύγουστο μήνα, για να μπαίνεις στους ομίλους. Έψαχνα να βρω διαδικασία. Ποια ήταν η προηγούμενη φορά που δεν είχε σκοράρει η Λανς. Ήταν Φλεβάρι, 15 Φλεβάρι, με την Φράιμπουργκ στα νοκάουτ για το UEFA Europa League. Μάλιστα. 1-0 στη Γαλλία. Οπότε καταλαβαίνεις πόσο σημαντικό είναι αυτό το οποίο έκανε ο Παναθηναϊκός χθες το βράδυ. Ρωτάει ο κόσμος τώρα με τα γραφικά για τον επίλογο. Με τα γραφικά τι να περιμένουμε πια μετά από αυτή την πρόκριση, μετά από αυτή την βραδιά, που φαντάζομαι ότι θα υπάρχει και ένας έξτρα ενθουσιασμός στον Γιάννη Αλαφούζο. Σίγουρα δύο, μπορεί και τρεις. Μπορεί δύο συν μία. Σίγουρα στο 8, ίσως στο 10, και από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα γίνει με το Σπόρα. Και μπορεί και στο Σεντερφόρ. Θεωρώ δηλαδή ότι Σπόρα φεύγει. Κατά πάσα πιθανότητα, ναι, όπως είναι τα πράγματα αυτή τη στιγμή. Κατά πάσα πιθανότητα όπως είναι τα πράγματα, αν και ο Παναθηναϊκός έχει κάνει σχεδόν, όχι σχεδόν, έχει ξεπεράσει τα 20 εκατομμύρια φέτος οι αγορές,
Και όπως φαίνεται τώρα θα έρθει και το γλυκό στο τέλος μεταγραφικής περίοδου, όπως λέμε. Γι' αυτό το λέω, γιατί ό,τι είναι να γίνει. Το γλυκό, γιατί. Ξέρεις, γιατί στο λέω, Άρη, γιατί 4 Σεπτεμβρίου είναι η ημερομηνία που δηλώνονται οι λίστες για τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Άρα τώρα τρέχουμε που λέμε. Ναι. Μέχρι 4 Σεπτεμβρίου. Είναι 5 Σεπτεμβρίου πότε, είναι Πέμπτη. Κυριακή έχουμε 1η Σεπτέμβρη. Τετάρτη, μέχρι Τετάρτη είναι. Έχουν καθοριστεί οι στόχοι στον Παναθηναϊκό. Είναι συγκεκριμένοι. Και μέχρι σήμερα τα μεγάλα πρωταθλήματα κλείνουν τα δικά τους μεταγραφικά παράθυρα. Αν πας να πάρεις παίκτη που υπολογίζουν και θα θέλουν να αναπληρώσουν οι ομάδες. Μόνο εκεί. Παναθηναϊκό θα χρειαστεί πια παίκτη, γιατί οι υποχρεώσεις σε Ελλάδα και Ευρώπη θα είναι συνεχόμενες. Αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να δούμε τι θα γίνει και με τον στόπερ. Εγώ θεωρώ ότι ο Παναθηναϊκός θα πρέπει και εκεί να δει τι θα γίνει. Αν ο Μάγνουσον είναι καλά, από εκεί και πέρα νομίζω ότι δεν θα πάει να κάνει σε επιλογή στόπερ, όπως τουλάχιστον έχουμε δει μέχρι τώρα. Τώρα που είπες για στόπερ, ο Ίγκασον είναι εντάξει? Ο Ίγκασον έχει κάθε μια θλάση. Τον ευνοεί η διακοπή του πρωταθλήματος. Δεν θα είναι με την Καλυθέα την Κυριακή. Οπότε νομίζω ότι με την επανέναρξη δεν θα έχει θέμα, θα επιστρέψει. Έχει κάνει μεγάλο παιχνίδι και ο Γετβάη, έχει κάνει μεγάλο παιχνίδι και ο Ίγκασον. Και από εκεί και πέρα είναι μια βραδιά η οποία, Γιάννη, ξέρεις, πάντα δίνει το κάτι παραπάνω. Δηλαδή, μπορείς να αντιληφθείς ότι είναι από τις κομβικές στιγμές αυτές που μπορεί η ομάδα να χτίσει για την επόμενη μέρα. Ναι, και είναι και μια βραδιά που αλλιώς τη ζεις στο ΆΚΑ, αλλιώς τη ζεις στη Λεωφόρο. Δηλαδή, άλλη επίδραση είχε, αν ψάξω να βρω κάτι αντίστοιχο, η νίκη με τη Μαρσέη στο Λεωφόρο, που τελικά ήταν και πρόκριση, που κρίθηκε στη Μασσαλία στα πέναλτι, και τελείως διαφορετική η χθεσινή βραδιά, έτσι. Ακριβώς. Που αντιστοιχούσε και στη δεξαμενή των οπαδών του Παναθηναϊκού. Ακριβώς. Τώρα πάμε σε κλήρωση, το μεσημέρι. Ναι. Ο Παναθηναϊκός θα πάρει από όλα τα γκρουπ. Φαντάσου ότι ο Παναθηναϊκός στο conference είναι στο τέταρτο γκρουπ δυναμικότητας από τα έξι. Δηλαδή, να αντιληφθεί κάποιος πόσο έχει πέσει ή είχε πέσει ο Παναθηναϊκός μέχρι τώρα από την απουσία του όλα αυτά τα χρόνια, κυρίως στο κομμάτι που αφορά τις ευρωπαϊκές του παρουσίες. Αλλά ξέρετε, περισσότερο τα γκρουπ δυναμικότητας θα έχουν για την κλήρωση. Γιατί δεν είναι να πεις όπως ίσχυε μέχρι πέρσι ότι αποφεύγω τις ομάδες που είμαι στο δύο γκρουπ. Ψωνίζεις και από το δικό σου γκρουπ, οπότε ούτως ή άλλως δεν παίζει ρόλο. Αλλά ναι, έχει την ευκαιρία να φτιάξει το ranking, αυτό που λες. Ώστε στο επόμενο καλοκαίρι τουλάχιστον να ελαχιστοποιήσει τις πιθανότητες να πρέπει να παλέψει τόσο νωρίς με έναν Άγιαξ, με μία Λανς, με μία Μαρσέγ, έτσι. Ναι, 36 ομάδες, θα τα δούμε αργότερα. Έχουμε και Τσέλσι, ναι. Κοπενχάγη, Γάντι, Φιωρεντίνα, Μπέτις ήταν το πρώτο γκρουπ, αν θυμάμαι καλά. Η Φιωρεντίνα, η οποία πέρασε στα πέναλτι, το έλεγα νωρίτερα, την Academy Puskas από την Ουγγαρία με δύο ισοπαλίες 3-3 και 1-1. Για να δει δηλαδή ο κόσμος. Η Academy Puskas, στη ζωή μου αυτό το γήπεδο. 6.000 ήταν χωρητικότητας. Είναι από τα ωραιότερα που έχω διερά ξύλινο, όλο ξύλινο το γήπεδο. Με ξυλοκατασκευή, αλλά ξέρεις, γλυπτά όλα γύρω-γύρω. Ένα πολύ ωραίο γήπεδο εκεί στην έξω από τη Βουδαπέστη είναι, όπου κάνουν δουλειά εκεί και παραλίγο είδες να αποκλείσουν τη Φιωρεντίνα. Μάλιστα. Δεν το ήξερα. Ναι. Δεν πρόλαβα να το δω. Κρίθηκε στα πέναλτι. Η πρόκριση της Φιωρεντίνα. Πάντως έχει αρκετά σε ένα νέο φορμάτ που έχει το Conference League πια, θα τα εξηγήσουμε και τις επόμενες μέρες, όπου θα παίξει και μέσα και έξω ο Παναθηναϊκός, θα γίνει σε μια διαδικασία όπου θα έχει όσες ομάδες τερματίσουν από την πρώτη μέχρι την 8η θέση θα προκριθούν απευθείας στη φάση των 16, οι ομάδες από το 9 μέχρι το 24 θα κοντραριστούν στα play-off, ενώ αυτές οι οποίες θα είναι μετά από το 25 μέχρι το 36 θα αποχαιρετήσουν την Ευρώπη. Δηλαδή ο Παναθηναϊκός έχει πάρα πολλές πιθανότητες να φτάσει μέχρι και στους 16 και πιο παραπάνω. Ναι, γιατί πλέον δεν έρχονται και ομάδες όπως συνέβαινε μέχρι πέρσι από το Europa League, για παράδειγμα. Δεν θα πέσουν ομάδες, οπότε για να καταλάβουμε, οι πιο ισχυρές ομάδες ουσιαστικά θα μπορούσε να πει κανείς είναι η Τσέλσι και η Φιωρεντίνα. Θα βάζε και την Μπέτις και από εκεί και πέρα. Και εκπρόσωπο τη Bundesliga, η Χάιντενχάιμ, δηλαδή αυτέ που δεν έχει το όνομα το ευρωπαϊκό. Μετά σκέψου λοιπόν ότι η Τσέλσι, που είναι το μεγάλο φαβορή και έχει νικήσει 2-0 την Σερβέτ, έχασε 2-1 από τη Σερβέτ. Δηλαδή στο ρίσκο και η Τσέλσι. Ακριβώς. Μετά έχει ομάδες όπως η Μπασαξιχήρα από την Τουρκία, η Λέγκε, η Τζουγκάρντεν,
ομάδες όπως το Ελσίνκι, Γιμαράες. Έχεις ξεχάσει την καλύτερη. Τάνα, για πες. Την Νόα από την Αρμενία. Μπήκε στο League Stage του Conference. Έχανε 3-0. Έχανε 3-0 από τη Ρουζό. Είναι το αποθυμένο μου. Θέλω να έρθει η Νόα ξανά. Δεν θέλω να σου στρίβω το μαχαίρι στην πλήγη. Δεν το κάνω. Η ΑΕΚ, ας πρόσεχε, έχασε μεγάλη ευκαιρία. Είναι στο έκτο γκρουπ. Μα είναι η πρώτη της φορά που μπαίνει σε... Έγραψε ιστορία δηλαδή. Σε μάτς που έχανε από τη Ρουζομπερόκ με 3-0 που είχε σοφαρίσει το σκορ του πρώτου αγώνα, έπαιζε με 10. Βρήκε γκολ στο 88, απέδρασε και είναι στο League Stage του Conference. Με Τσέλιε, με Λάρνε, Δυναμό Μίνσκ, Πάφο, Βίκιγκουρ και Νόα. Μία από αυτές θα βρει ο Παναθηναϊκός το δρόμο του από το γκρουπ αυτό. Από το πρώτο είναι η Πετροκούμπη Σενγκάλεν. Από το πέμπτο, συγγνώμη, δεν θα βρει κάποια ομάδα. Είναι η Πετροκούμπη Σενγκάλεν, η Μπάτς Κατόπολα, η Μπόρατς, Μπάνια Λούκα και η Γιαγκελόνια και ο Παναθηναϊκός δεν θα βρει. Από το τέταρτο είναι η Σέρκλ Μπριζ, η Σάμπρο Πρόβερς που έπαιξε με τον ΠΑΟΚ, η Νιου Σέντς, η Λουγκάνο, η Μλάντα και η Χάρτ. Από το τρίτο η Ραπίντ, η Ομόνια, η Ελσίνκη, η Γκυμαράες, η Αστάνα και η Ολύμπια Λουμπλιάνας. Η οποία Ολύμπια Λουμπλιάνας έκοψε την εκπρόσωπο της Κροατίας, τη Ριέκα, που πήγαινε η Ριέκα για το πρωτάθλημα. Δεν το πήρε, κατέληξε στο Conference και την νίκησε χθες η Ολύμπια Λουμπλιάνας 5-0. Από το δεύτερο Παναθηναϊκός θα βρει μέχρι τον Μπασαξεχήρ, Μόλντε, Λέγκια, Χάιντενχάιμ, Τζουγκάρντεν ή Αποέλ. Και από το πρώτο Τσέλσι, Κοπενχάγη, Γάντι, Φιωρεντίνα, Λάσκ, Μπέτις. Δεν θα ήταν άσχημος ένας όμιλος, θα έλεγα εγώ, με Γάντι, με Τζουγκάρντεν, με Αστάνα, ναι, μωρό, με Λάντα ό,τι γίνει, ναι. Και με Νόα. Ωραία, ναι, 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 την Νόα τη θέλω, τη θέλω ξανά στη ζωή μας την Νόα. Θέλω να μου φύγει το αποθυμένο. Θα έρθω μαζί σου όταν θα είναι με την Νόα. Okay. Αρκεί να μην είναι Αρμενία. Εκτός αν αλλάξουν την έδρα διεξαγωγής του μάτς. Ναι, λοιπόν, ναι. Άρη, σε ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Να είσαι καλά, Γιάννη. Πάμε δελτίο αθλητικών ειδήσεων και επιστρέφουμε.